Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στο απόψινό webinar. Σήμερα Κυριακή, πολύ κρίσιμη μέρα, 29 ημέρα εκλογών. Και το σημερινό webinar πραγματικά είναι ότι πρέπει, γιατί έχει θέμα λύση στην κρίση. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγα λόγια, θα σας πω την ιστορία μου. Ονομάζομαι Μαρία Περάκη και το ότι βρίσκεστε σήμερα εδώ αποδεικνύει ότι θέλετε σίγουρα να βελτιώσετε την οικονομική σας κατάσταση και αναρωτιέστε αν αυτό μπορεί να γίνει δουλεύοντας από το ίντερνετ. Σωστά? Λοιπόν, γίνεται και εγώ είμαι η ζωντανή απόδειξη και γι' αυτό ακριβώς θα σας μιλήσω σε λίγα λεπτά. Πριν ξεκινήσω, θα σας πω πολύ σύντομα, όπως είπα, τη δική μου ιστορία. Είμαι καθηγήτρια φυσικής αγωγής, διορισμένη με τους διακριθέντες αθλητές στο Δήμο Αθηναίων. Παράλληλα, μέχρι το καλοκαίρι που μας πέρασε, εξασκούσα και το επάγγελμα του διαιτολόγου. Είμαι μητέρα 2 μικρών παιδιών, ο άντρας μου είναι ελεύθερος επαγγελματίας, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, και ο χρόνος μου είναι πιο λίγος και από λίγο. Έτσι ήταν η ζωή μου μέχρι που άρχισε η κρίση. Παρόλο που δούλευα 2 δουλειές με αποτέλεσμα να απουσιάζω αρκετές ώρες από τα παιδιά μου, αυτό μου δημιουργούσε τεράστια κούραση, αλλά κυρίως πάρα πολλές ενοχές. Τελικά τα χρήματα δεν ήταν αρκετά. Συνειδητοποίησα ότι με τα χρόνια δούλευα περισσότερες ώρες για να πληρώνω με λιγότερα χρήματα. Τώρα, με πάρα πολλά δάνεια, ένα στεγαστικό και διάφορα άλλα να τρέχουν, αύξηση της φορολογίας, μείωση των μισθών και όλες τις άλλες υποχρεώσεις, είχαμε πρόβλημα, όπως και πάρα πολλές ελληνικές οικογένειες. Εκεί αρχίσαμε για πρώτη φορά να ψαχνόμαστε με τον σύζυγό μου και για κάτι άλλο και βασικά για ένα plan B. Βέβαια, ό,τι κοιτούσαμε χρειαζόταν μεγάλα επενδυτικά κεφάλαια, χρόνο και μεγάλο ρίσκο. Τώρα, με τους υπολογιστές, όπως βλέπετε και στην εικόνα, τα πήγαινα χάλια. Δεν είχα καμία ιδέα από ίντερνετ, ήμουν τραγική και νομίζω ότι εξακολουθώ να είμαι. Παρ' όλα αυτά, έχω καταφέρει με επιτυχία να δουλεύω από τον υπολογιστή μου, σε αυτό το εκπληκτικό affiliate πρόγραμμα που θα δείτε, να κάνω internet marketing και το σημερινό webinar που παρακολουθείτε. Τώρα, αυτό που θα δείτε σήμερα είναι ένα plan B, μια εναλλακτική επιχειρηματικότητα. Να μιλήσουμε όμως για το τι είναι εναλλακτική επιχειρηματικότητα σε σχέση με τις επιχειρηματικές ευκαιρίες, μέσα σε εισαγωγικά, που ήρθαν στον δρόμο μου. Για μένα, η εναλλακτική επιχειρηματικότητα είναι ο εναλλακτικός τρόπος ελεύθερης εργασίας, δηλαδή ελεύθερου ωραρίου, χωρίς αφεντικά. Να μπορεί να αποκτήσει κάποιος τη δική του επιχείρηση με ελάχιστο ή καθόλου κόστος επένδυσης. Να αποκτήσει κάποιος τη δική του επιχείρηση με απόσβεση από την πρώτη κιόλας ημέρα. Και φυσικά να μπορεί να έχει κάποιος τη δική του επιχείρηση χωρίς να χρειάζεται ιδιαίτερες γνώσεις ή κάποια ιδιαίτερα χαρίσματα. Πάμε να δούμε κάποιες αλήθειες τώρα από μεγάλους οικονομικούς αναλυτές και μεγάλους επιχειρηματίες που αφορούν την οικονομική ανεξαρτησία που θέλουν όλοι οι άνθρωποι. Το πρώτο είναι ότι είναι προτιμότερο να στηρίζεσαι στο 1% της προσπάθειας 100 ανθρώπων και παραπάνω, παρά στο 100% της δικής σου προσπάθειας. Και αυτό είναι λογικό. Γιατί με αυτόν τον τρόπο πολλαπλασιάζονται οι εργατόρες σου, δημιουργώντας υπομόχλια, και δεύτερον, αν εσύ πάθεις κάτι, συνεχίζεις να πληρώνεσαι. Τα εισοδήματά σου επίσης πρέπει να προέρχονται από 5 διαφορετικές πηγές εισοδήματος και ότι δεν πρέπει να στηρίζονται σε μία μόνο οικονομία. Γιατί, για παράδειγμα, αν στηρίζεται στην ελληνική οικονομία, έτσι όπως πάει, καταλαβαίνετε. Τώρα, τι άλλο λένε? Ότι το ίντερνετ και το Facebook είναι το μέλλον και το παρόν. Το Facebook είναι η μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο και αυτό είναι γεγονός. Έχει πάνω από 1,36 δισεκατομμύρια χρήστες και το 63% από αυτούς το χρησιμοποιούν καθημερινά. Όμως, πάμε να δούμε 7 ερωτήσεις με αυτονόητες απαντήσεις για έναν επιχειρηματία. Θέλω να διακινώ προϊόν ή υπηρεσία. Τα άλλα προϊόντα ή υπηρεσίες δεν έχουν έξοδα κατασκευής ή αποθήκευσης ή αποστολής και αναπαραγωγής. Τα άλλα προϊόντα ή αλλιώς virtual products έχουν μόνο το αρχικό κόστος για τη δημιουργία τους, έχουν όμως μηδαμινό ή καθόλου κόστος για την αναπαραγωγή τους και για τη διάθεσή τους στην αγορά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τεράστια περιθώρια κέρδους για αυτούς που τα προωθούν. 2. Θέλω να διακινώ κάτι που το θέλουν λίγοι ή που το θέλουν όλοι. Είπαμε, είναι αυτονόητες ερωτήσεις. Φυσικά και θέλω να απευθύνεται σε όλους, έτσι, γιατί εάν έχω μία κρέμα ενυδατική ή κρέμα δυναμιστική, απευθύνομαι σε ένα γυναικείο κατά βάση κοινό και ούτω καθεξής. 3. Θέλω να έχω γεωγραφικούς περιορισμούς ή να μπορώ να έχω εισόδημα από όλο τον κόσμο. Και με βάση τα προηγούμενα, πιστεύω να καταλήξαμε ότι θέλουμε εισόδημα από όλο τον κόσμο και από διάφορες οικονομίες. 4. Θέλω να κάνω όλη τη δουλειά μόνος μου ή να έχω συνεργάτες. Εκείνοι να πληρώνονται με την ώρα ή με βάση την απόδοσή τους. Και αυτό φυσικά αυτονόητο.
Δεν θέλω να εργάζομαι μόνος μου, δεν θέλω να είμαι αυτοαπασχολούμενος. Θέλω σίγουρα να έχω μια επιχείρηση με συνεργάτες και οι οποίοι αυτοί να πληρώνονται με βάση την απόδοσή τους. Να έχω μικρό ή μεγάλο ποσοστό κέρδους. Και αυτό αυτονόητο. Φυσικά για τη δουλειά που κάνω θέλω να πληρώνω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η επιχείρησή μου να γίνεται δυσκολότερη καθώς μεγαλώνει ή ευκολότερη. 7. Το προϊόν αγοράζεται εφάπαξ ή συνδρομητικά. Εννοείται συνδρομητικά για να μην χρειάζεται να πουλήσεις πάνω από μία φορά και να μπορείς να δημιουργήσεις έτσι με αυτόν τον τρόπο ένα παθητικό εισόδημα. Άρα, το ιδανικό μοντέλο μιας τέλειας επιχείρησης που θέλουμε όλοι μας, τι περιλαμβάνει? Περιλαμβάνει μια υπηρεσία, όπως είπαμε, που να τη θέλουν όλοι. Να έχει τεράστιο ποσοστό κέρδους, να είναι συνδρομητική ώστε να δημιουργεί συνεχόμενο εισόδημα, να μπορεί να διαδοθεί σε όλο τον κόσμο και να δημιουργήσει εισόδημα, όπως είπαμε, από όλο τον κόσμο, στην οποία να έχω συνεργάτες που θα με βοηθούν, αλλά να μην τους πληρώνω εγώ. Κάτι πόσο περισσότερο μεγαλώνει, τόσο ευκολότερο να γίνεται και τόσο πιο ελεύθερο να με κάνει. Και φυσικά, ποιο είναι το τέλειο προϊόν για όλα αυτά? Το τέλειο προϊόν βασικά είναι οι εκτόσεις. Και είναι το τέλειο προϊόν γιατί είναι κάτι που το θέλουν όλοι, κάτι στο οποίο δεν υπάρχουν αντιστάσεις από τον καταναλωτή, κάτι στο οποίο όλοι ανεξαρτήτως χώρας, οικονομικής κατάστασης, φύλου κλπ. Λένε ναι. Δεν ξέρω αν συμφωνούμε σε αυτό. Το τέλειο προϊόν λοιπόν είναι οι εκτόσεις και είναι και το πιο κατάλληλο σαν προϊόν για να διακινήσει κάποιος μέσω ίντερνετ. Εντάξει. Όμως πάμε να δούμε τι είναι το affiliate marketing. Γιατί όπως είπαμε η επιχειρηματική αυτή ευκαιρία αφορά ένα affiliate πρόγραμμα στον χώρο των mobile ads, δηλαδή εφαρμογών για κινητά και γενικότερα για άλλα προϊόντα που αφορούν το ίντερνετ. Και όπως είπαμε και στην αρχή, όλα αυτά είναι το μέλλον. Πρέπει να ξεχάσουμε αυτά που ξέραμε μέχρι τώρα και να δούμε λοιπόν για το affiliate marketing. Το affiliate marketing, βλέποντας και στη Wikipedia, θα δούμε τον ορισμό να λέει ότι είναι affiliate, είναι ένας συνεργάτης ενός δικτύου συνεργατών, affiliate network, ο οποίος προωθεί προϊόντα ή υπηρεσίες ενός διαφημιζόμενου στο διαδίκτυο. Τα τελευταία χρόνια η ανάπτυξη των affiliate networks σε παγκόσμιο επίπεδο είναι ραγδαία. Πολλά networks χρησιμοποιούν αυτό το πρόγραμμα δίνοντας ένα κίνητρο στους affiliates, στους διαφημιστές, προκειμένου να διαφημιστούν. Το κίνητρο αφορά κάποια επιπλέον προμήθεια για τους affiliates που θα συστήσουν νέους affiliates, νέους advertising στον ελόγο network. Κοινώς affiliate είναι αυτοί που κάνουν συστάσεις μέσω ίντερνετ. Να γίνει πιο κατανοητό, φέρνω εδώ ένα παράδειγμα σε ένα affiliate που γίνεται μεταξύ μεγάλων ιντερνετικών e-shop. Παραδείγματος χάρη, όταν κλείνουμε εισιτήρια από την airticket.gr, αφού κλείσουμε τα εισιτήρια, η αεροπορική εταιρεία ρωτάει μήπως θέλουμε να κλείσουμε και ξενοδοχείο. Βγαίνουν λοιπόν κάποια παραθυράκια εκεί και αν εμείς πατήσουμε πάνω εκεί θα μας μεταφέρει στο booking.com. Τώρα, διαφημιζόμενο σε αυτή την περίπτωση είναι το ξενοδοχείο. Το ξενοδοχείο δίνει μια προμήθεια της τάξης 15% στο booking.com και το booking.com, επειδή μπήκαμε από το air ticket, θα δώσει μια προμήθεια σε αυτό της τάξης του 5%. Με αυτόν τον τρόπο δουλεύει το affiliate marketing και δίνει εξαιρετικά αποτελέσματα σε αυτούς που το χρησιμοποιούν. Είναι τώρα για μας δύσκολο να δουλέψουμε με τον υπολογιστή μας και να κάνουμε affiliate? Χρειάζονται τόσες ειδικές γνώσεις, ας πούμε, σαν τον Captain America? Όχι. Το μόνο που χρειάζεται είναι ένας ξεκάθαρος στόχος, ξεκάθαρος οικονομικός στόχος, δηλαδή πόσα χρήματα θέλω να βγάλω, να ακολουθήσω ένα δωρεάν εκπαιδευτικό πρόγραμμα, πώς να κάνουμε τη δουλειά αυτή βήμα-βήμα και να ορίσουμε το χρόνο που θέλουμε να αφιερώσουμε προκειμένου να πετύχουμε το στόχο μας και τότε η επιτυχία είναι εξασφαλισμένη.